Αξίζει τελικά να αγοράσει μεταχειρισμένο Model Y στην Ελλάδα, ή μήπως αυτή τη στιγμή συμφέρει ξεκάθαρα να πας για ολοκένουργιο? Για όσους βιάζονται, θα σας δώσω την απάντηση από τα πρώτα δευτερόλεπτα. Ναι, το καινούργιο αξίζει πολύ περισσότερο. Και στο σημερινό βίντεο θα σας αποδείξω το γιατί με πραγματικά νούμερο, τιμές και χρηματοδοτικά προγράμματα που κάνουν τη διαφορά. Πάμε να τα δούμε όλα αναλυτικά. Λοιπόν, να δούμε πρώτα απ' όλα πού κυμαίνονται οι τιμές για ένα μεταχειρισμένο Model Y με πίσω κίνηση στην Ελλάδα. Αν πούμε στο car.gr, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ελάχιστες αγγελίες. Μιλάμε για μόλις 3 επιλογές με τιμές που παίζουν από 31.500 έως 35.000. Ανάλογα πάντα με τα χιλιόμετρα. Στο προηγούμενο βίντεο, αν δεν το έχετε δει, θα σας αφήσω ένα link πάνω δεξιά. Είχαμε αναλύσει αν συμφέρει να αγοράσεις Model Y από Ελλάδα ή από Γερμανία. Και η αλήθεια είναι ότι στη Γερμανία βρίσκεις χαμηλότερες τιμές και πολύ περισσότερες ευκαιρίες. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Μπαίνεις σε μια ολόκληρη διαδικασία. Πρέπει να πας Γερμανία, να ελέγξεις το αυτοκίνητο, να το φέρεις σε Ελλάδα οδηγώντας ή και με μεταφορική. Και αν δεν ξέρεις να το ελέγξεις μόνος σου, θα πρέπει να πληρώσεις κάποιον για να σου κάνει τον έλεγχο και όλη τη γραφειοκρατία. Οπότε ναι, είναι μια λύση, αλλά δεν είναι για όλους. Πολλοί απλά δεν θέλουν να μπουν σε αυτή την ταλαιπωρία. Οπότε τι κάνουμε στην Ελλάδα? Όπως είπαμε, οι επιλογές στα μεταχειρισμένα είναι ελάχιστες και οι τιμές γύρω στα 35.000 ευρώ. Πάμε όμως να δούμε τι γίνεται με το καινούριο. Η Tesla αυτή τη στιγμή τρέχει μια δική της προσφορά. Μια επιδότηση γύρω στα 3.000 ευρώ, η οποία ρίχνει την αρχική τιμή του Model Y από τα 41 στα 39.000, μαζί με τα έξοδα των εγγράφων που είναι περίπου στα 1.000 ευρώ. Οπότε ήδη μιλάμε για ένα καινούριο αυτοκίνητο στα 39.000 ευρώ απέναντι σε ένα μεταχειρισμένο των 35.000 ευρώ. Αλλά τα πράγματα γίνονται ακόμα καλύτερα. Υπάρχει και το πρόγραμμα Κινούμε ηλεκτρικά, το οποίο σου δίνει επιπλέον επιδότηση. Με αυτό η τελική τιμή του καινούριου Model Y πέφτει στα 36.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Ένα ολοκένουργιο Model Y κοστίζει μόλις 1 με 1,5 χιλιάρικο παραπάνω από ένα μεταχειρισμένο με 20.000 χιλιόμετρα. Και η ερώτηση είναι προφανής. Αξίζει να δώσεις αυτό το 1,5 χιλιάρικο παραπάνω για να πάρεις ένα καινούριο? Η απάντηση είναι φυσικά ναι. Και θα δούμε γιατί. Ας μιλήσουμε λίγο για τα οικονομικά. Αν επιλέξεις μεταχειρισμένο στα 35.000 ευρώ και δεν έχεις όλο το ποσό μετρητά, θα χρειαστείς δάνειο. Οι τράπεζες συνήθως σου δίνουν καταναλωτικό δάνειο μέχρι 15.000 ευρώ, με το επιτόκιο που παίζει γύρω στο 10 με 11%. Αυτό σημαίνει ότι για το αυτοκίνητο των 35.000 πρέπει να έχεις τουλάχιστον 20.000 μετρητά. Και το δάνειο που θα πάρεις δεν έχει και τους καλύτερους όρους. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται αν πάρεις καινούριο απευθείας από την Tesla. Εκτός από τα μετρητά και το πρόγραμμα Tesla Balloon, υπάρχει και το κλασικό δάνειο αυτοκινήτου. Και εδώ τα πράγματα αλλάζουν δραματικά. Ας πούμε ότι έχεις 20.000 μετρητά που θα έδινες για το μεταχειρισμένο και τα βάζεις ως προκαταβολή για το καινούριο. Αμέσως η μηνιαία δόση σου πέφτει στα 265 ευρώ. Αν συνυπολογίσεις και τα χρήματα που γλιτώνεις από τις βενζίνες κάθε μήνα, που υπολογίζονται στα 208 ευρώ, αλλά ακόμα και αν δεν έχεις τις 20.000 μετρητά, Tesla σου δίνει την ευελιξία να βάλεις μικρότερη προκαταβολή, π.χ. 15.000 ευρώ ή 11.000 ευρώ. Ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις η δόση παραμένει κάτω από τα 400 ευρώ το μήνα. Και πάλι, αν αφαιρέσεις το κέρδος από τη βενζίνη, σου βγαίνει κάτω από 200 ευρώ το μήνα. Ένα άλλο σημαντικό είναι και οι όροι του δανείου. Στο καινούριο το επιτόκιο είναι πολύ χαμηλότερο, γύρω στο 7,7% σε σχέση με το 10 έως 11% των καταναλωτικών δανείων. Επίσης, στο μεταχειρισμένο η διάρκεια αποπληρωμής είναι συνήθως 5 με 7 χρόνια, ενώ η Tesla σου επιτρέπει να βάλεις έως και 96 μήνες, δηλαδή 8 ολόκληρα χρόνια, αν θέλεις να ρίξεις και άλλο τη δόση. Οπότε, για να το συνοψίσουμε, με τις επιδοτήσεις που τρέχουν τώρα, η τιμή του καινουριού πλησιάζει απολυτικά την τιμή του μεταχειρισμένου. Και το σημαντικότερο, αγοράζοντας ένα καινούριο, έχεις πρόσβαση σε πολύ καλύτερα χρηματοδοτικά προγράμματα, με χαμηλότερα επιτόκια, μεγαλύτερη διάρκεια αποπληρωμής και ας μην ξεχάσουμε και το αυτοκίνητο, το οποίο προσφέρει νέα τεχνολογία, νέα αεροδυναμική και νέο design. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω το βίντεο να σας βοήθησε να ξεκαθαρίσετε λίγο τα πράγματα με τις τιμές και τα δάνεια. Εσείς τι θα επιλέγατε? Θα πηγαίνατε σε ένα μεταχειρισμένο με πίσω κίνηση ή θα κάνετε την κίνηση για το καινούριο? Γράψτε μου την άποψή σας κάτω στα σχόλια. Αν βρήκατε το βίντεο χρήσιμο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και φυσικά μια εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο για την ηλεκτροκίνηση. Ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι τέλους. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!